Οι Τούρκοι, μετά τις διαδοχικές ναύτεξ, οι ασκήσεις εντός της ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας εξέδωσαν τώρα διαδοχικά 4 νότα με τις οποίες ενημερώνουν πως δεσμεύονται περιοχές του Φύρ Λευκωσίας, βόρεια και βορειοδυτικά της Κύπρου για στρατιωτικές ασκήσεις. Με τις ενέργειες της αυτές επηρεάζονται και πτήσεις από Μέση Ανατολή και Αφρική προς Ευρώπη. Δεσμεύεται περιοχή βορειοδυτικά της Κύπρου μέχρι σχεδόν τα όρια του Φύρ Λευκωσίας με το Φύρ Αθηνών σε υψόμετρο μέχρι και 10.000 πόδια για ασκήσεις του τουρκικού πολεμικού ναυτικού μέχρι 18 Μαΐου. Με τη δεύτερη νότα δεσμεύεται περιοχή εντός Φύρ Λευκωσίας που περιλαμβάνει το παράνομο αεροδρόμιο Τύμπου σε υψόμετρο πτήσεων μεταξύ 10 μέχρι 15.000 ποδών για ασκήσεις έρευνας και διάσωσης από 24 έως 29 Μαΐου. Με την τρίτη νότα δεσμεύεται περιοχή εντός του Φύρ Λευκωσίας για ασκήσεις έρευνας και διάσωσης χωρίς πυρά και απαγορεύει τις πτήσεις αεροσκαφών σε ύψος μέχρι 28.000 ποδών από 24 μέχρι 29 Μαΐου. Με την τέταρτη νότα δεσμεύεται περιοχή του Φύρ Λευκωσίας με απαγόρευση πτήσεως σε υψόμετρο μέχρι και 20.000 ποδών. Η Τουρκία κλιμακώνει τις προκλήσεις της, φύκοντας περαιτέρω το κλειό σε επίπεδο επίδειξης δύναμης σε Αιγαίο και Κύπρο, με στόχο πάντα τον εκφοβισμό και ακύρωση των ενεργειακών σχεδιασμών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εκτός από τις παράτυπες ναύτεξ και τον παράς από παράτυπες νόταμ, την ίδια ώρα το σεισμογραφικό σκάφος Παρπαρός συνεχίζει παρανόμως να διεξάγει έρευνες ανοιχτά της Αμμοχώστου, συνοδευόμενο μάλιστα και από δεύτερο σκάφος. Οι ειδικοί σημειώνουν πως η Κύπρος δεν διαθέτει πολεμικό στόλο και πολεμική αεροπορία για να υπερασπιστεί στρατιωτικά τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Μόνο όπλο, η διπλωματική οδός. Αποκλείουν ωστόσο το ενδεχόμενο θερμού επεισοδίου, αλλά δεν αποκλείουν ατύχημα στο Αιγαίο. Θερμό επεισόδιο στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας δεν πρόκειται να γίνει, διότι δεν υπάρχει αντίπαλος. Θα στέλνει φρεγάτες στους χώρους των γεωτρήσεων, να παρακολουθεί τις έρευνες, να χτυπήσει τις πλατφόρμες. Αυτά δεν γίνονται. Στο Αιγαίο δεν θεωρώ ότι υπάρχει κίνδυνος για κάποιο επεισόδιο, εκτός αν γίνει λάθος ή υπάρξει κάποιο ατύχημα. Οι πιλότοι οι οποίοι πετούν, οι Τούρκοι πιλότοι που πετούν τα αεροσκάφη, είναι νεαροί στην ηλικία, δεν έχουν εμπειρία και κάνουν λάθη. Πολλά. Η Τουρκία αγριεύει το παιχνίδι, επιχειρεί τη δημιουργία γκρίζων ζωνών, αλλά οι ειδικοί εκτιμούν πως ξέρει μέχρι που μπορεί να το τραβήξει. Τα πράγματα θα άλλαζαν αν έβρισκε τρυπάνι και προχωρούσε στη διενέργεια γεώτρησης σε περιοχή της ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας.